εντάξει, δεν ξέρω τώρα, δεν βλέπω και πολύ τιμές να τα ελέγξω τόσο πολύ. Δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά κιόλας. Αλλά σίγουρα στο σύνολο έχει ανεβεί το ποσό. Αγανακτισμένοι είναι και οι αγρότες του Εύρου. Θα βάλουν τη σειρά να κρεμαστούν. Να όλοι αυτοί εδώ αγανακτισμένοι. Δεν μπορεί να την αντιμετωπίσει ο καταναλωτής την κατάσταση. Έχει ξεφύγει η κατάσταση. Δεν μπορεί πλέον ο κόσμος να ανταπεξέλθει στις υποχρεώσεις του. Με αυτές τις συντάξεις και με αυτά τα μεροκάματα και με αυτούς τους μισθούς ο κόσμος δεν βγαίνει πλέον. Με το φίλο Πρωθυπουργό, αυτός είναι ο σκύλος τον οποίον πρόσφατα υιοθετήσαμε. Πρέπει να κοιτάξει ο κύριος Μητσοτάκης να το δει λίγο πιο σφαιρικά το θέμα. Γιατί δεν πάμε καθόλου καλά. Σκοπός πια δεν είναι απλά πόσα λεφτά θα βγάλω, το να βγάζει κανείς όλο ένα και περισσότερα λεφτά, αλλά βλέπουμε τη ζωή μας λίγο πιο σφαιρικά, λίγο πιο ολιστικά. Παντού ανεβαίνουν. Παντού, σε όλη την Ευρώπη, όποιον να ρωτήσεις, και αυτοί που λένε ότι δήθεν τα παίρνουν φτηνά και τέτοια, δεν θα είναι την ίδια ποιότητα που είναι εδώ στην Ελλάδα. Μπράβο, είσαι καλύτερη!